Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό που με αξίωσε να έρχομαι πάλι ανάμεσά σας όλες αυτές οι μέρες, πώς περιμέναμε να ερχόμαστε εδώ για να σας συναντάμε. Γιατί σας αγαπάμε πάρα πολύ. Ήρθαμε να σας βλέπουμε, να σας συναντήσουμε, να σας αγκαλιάσουμε, γιατί αν έχουμε την αγάπη μεταξύ μας, έτσι θα μας ευλογεί ο Θεός. Αμήν. Να αγαπάμε τον Θεό πρώτα, με όλη την καρδιά, αλλά πρέπει να αγαπάμε και τους αδερφούς. Τους αδερφούς με έργα. Η επιθυμία μας πρέπει να είναι πάντα η αγάπη. Αν αγαπάμε τους αδερφούς, αγαπάμε και τον Θεό. Σας το είπα με έργα. Ο καθένας από μας έτσι να εργάζεται. Γιατί εδώ στην Εκκλησία, σαν αδέρφια που είμαστε, είμαστε μέλη του σώμα του Χριστού, που καθένας από μας πρέπει να εργάζεται. Λέμε πρέπει να εργάζεται, λέμε και τα αδέρφια και τους αδερφούς έχουν να κάνουν κάτι για αυτό το έργο. Μπορείς να προσεύχεσαι, μπορείς να πας κάπου σε μία αδερφή, σε έναν αδερφό, σε μία οικογένεια ή κάπου μακριά, σε ένα χωριό, τα αδέρφια δηλαδή που μπορούν, αλλά πάντα έχουν να αναδείχνουν δηλαδή την αγάπη με έργα. Αυτό είναι, δηλαδή αυτό το λόγος που ο Χριστός μας δίνει μέσα στις καρδιάς μας, θέλει να το κάνει πράξη. Σημασία έχει να θέλουμε. Σημασία έχει να έχουμε ζήλο. Αν κάποιος, λέω για όλους τους αδερφούς και τις αδερφές, γιατί έχουν να κάνουν και αυτές κάτι. Αν κάποιος έχει αγάπη πρώτα, έχει και ζήλο, το δεύτερο μπορεί να κάνει κάτι. Το έργο είναι του Θεού. Μα Κύριε, εγώ δεν έχω δύναμη, δεν έχω πώς να πάω. Η αλήθεια, αγαπητοί αδερφοί, είναι να πάμε στο Χριστό έτσι όπως είμαστε. Κύριε, δεν έχω δύναμη, δεν ζητάει ο Θεός, δεν ζητάει ο Χριστός τη δύναμή μας. Γιατί κανένας δεν έχει δύναμη. Αλλά, Κύριε, η επιθυμία είναι να είμαι πάσα στις μέρες στην παρουσία Σου. Αυτό θέλουμε. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού εδώ. Κάθε μέρα, όχι μία μέρα στην εβδομάδα ή δύο μέρες, ή κάποιος σκέφτεται, ας πούμε, να έρθει μόνο την Κυριακή ημέρα να πάρει μόνο από το αίμα και το σώμα και νιώθει ότι είναι εντάξει, αλλά δεν είναι έτσι. Στους πράξεις τους Αποστόλων λέει εδώ κάθε μέρα έμεναν στη προσευχή, στο Λόγο του Θεού, στο αίμα και το σώμα δηλαδή Κυριακή και στην Εκκλησία. Η επιθυμία να είναι δηλαδή πάντα αυτή η αγάπη. Δηλαδή ό,τι κάνεις, πώς το κάνεις. Το κάνεις δηλαδή γιατί σου λέει να πούμε κάποιος να πας. Το κάνεις από την αγάπη. Το κάνεις επειδή νοιάζεσαι για αυτούς. Αλλά ο Χριστός θέλει να έχεις πάντα και να έχουμε πάντα αυτή την αγάπη. Και είπα αυτή η επιθυμία μας έτσι πάντα να είναι ο Χριστός. Δόξα στο Θεό. Αφού ο Χριστός μας έφερε μέσα αυτή την κατάσταση, καθώς η γυναίκα η αιμορραούσα, η οποία μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση, να ξέρετε, πολλούς ανθρώπους με μια
δυσκολία, δηλαδή αρρώστια, πώς και πώς μπορούσε να μπαίνει ανάμεσά τους για να αγγίξει τον Χριστό. Γιατί τα είχε καλάσει όλα τα λεφτά, είχε πάει στους ιατρούς όλη τη ζωή τους, αλλά η κατάστασή της ήταν και ερχόταν δηλαδή πιο κακό, πιο δύσκολα. Είχε βάλει μέσα στην καρδιά, μέσα στο μυαλό, ότι η μόνη της ελπίδα, ο μόνος ιατρός, η μόνη της η ζωή θα είναι μόνο ο Χριστός. Μέσα αυτή τη δυσκολία που ήταν, πως έμπαινε αυτή η γυναίκα μέσα σε αυτούς, μόνο αυτή ξέρει. Αλλά θέλουμε να πούμε κάτι. Δια της πίστεως γίνουνε πάντα. Όταν άγγιξε το Χριστό, ένιωθε ότι θεραπεύτηκε. Ένιωθε ότι θεραπεύτηκε. Γιατί και ο Χριστός είπε ότι κάποιο δύναμη έφυγε από μένα. Και οι άλλοι είπανε, Κύριε, εδώ σε σπρώκνουνε. Δεν βλέπεις τόσο πολλοί ανθρώποι δηλαδή που είναι εδώ γύρω και εσύ λες σε σπρώκνουνε. Αλλά ο Χριστός είπε, αυτή η άγγιξη είναι άγγιξη πίστεως. Έτσι αδερφοί και εμείς να πάμε δηλαδή στο Χριστό με πίστη. Με πίστη ότι αυτό που ο Θεός έκανε για μας, κανείς να τον αφήνει. Κανείς να τον αφήνει. Μας έδωσε ο Χριστός δηλαδή αυτό το κάλεσμα της σωτηρίας και να μείνουμε εδώ κοντά πάντα στην Εκκλησία. Δόξα στο Θεό. Πάντα με τους αδερφούς. Σε όλους ο Χριστός έδωσε αυτή την ευκαιρία. Κάποια στιγμή σε κάλεσε. Κάποια στιγμή με κάλεσε. Κάποια στιγμή θα καλέσει κάποιον άλλον και θα σου πει, ή πιστεύεις και σώζεσαι ή χάνεσαι. Δεν θα σου δοθεί άλλη ευκαιρία, αγαπητοί αδερφοί, όποιος και να είναι. Εάν κάποιος δεν έχει πιστέψει ακόμα, δεν έχει πάρει αυτή την απόφαση και σήμερα και αυτή τη μέρα, αυτό το βράδυ, ας βάλει καλά μέσα στην καρδιά ότι είναι η μόνη ευκαιρία. Δεν ξέρεις τι θα γίνει που θα βγεις έξω. Τι να σας πω, να φεύγεις τώρα μετά από την Εκκλησία πάλι άπιστος, χωρίς τις ευλογίες του Χριστού, δεν ξέρεις τι θα γίνει. Γι' αυτό πιάσε το Χριστό σήμερα, τώρα, και θα δεις την ευλογία του Χριστού. Δόξα στο Θεό. Κανονικά εγώ πίστεψα εδώ στην Καλυθέα με τη χάρη του Θεού. Εκεί αναγεννήθηκα και ο Θεός μετά από αυτό μας ευλόγησε. Μετά που πήγα στο σπίτι, γιατί είχα την γυναίκα μου, είπα και πήρα αυτή η απόφαση για να την πάρω εδώ, δηλαδή στην Ελλάδα, για να πιστέψει. Αλλά το θέμα ήταν πώς. Ο άνθρωπος δεν ξέρει τι θα κάνει. Ο άνθρωπος δεν ξέρει πώς να μιλάει. Και αυτό που ήταν πολύ σημαντικό ήταν ότι η γυναίκα μου ήταν στα μάγια. Ήταν στα μάγια κάτι τις 10-12 χρόνια της ζωής της, αλλά ήρθε η στιγμή για να αλλάξουν τα πράγματα, για να αλλάξετε η ψυχή, για να αλλάξετε η καρδιά. Δόξα στο Θεό. Και όπως το είπα, ο άνθρωπος δεν μπορεί να κάνει τίποτα αν δεν έρχεται η παρουσία του Θεού. Αν δεν σε γεμίζει ο Θεός με το Πνεύμα το Άγιο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και εκεί απέναντί της είπαμε παρουσία ότι από εδώ και πέρα εγώ είμαι παιδί του Χριστού. Μέχρι τώρα δεν είχα Κύριο, αλλά τώρα έχω Κύριο τον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό το θέμα η επιθυμία μου
επειδή θα ζούμε μαζί, θέλω να έχουμε τον ίδιο Κύριο. Και εγώ τον Ιησού Χριστό και εσύ τον Ιησού Χριστό. Όπως βλέπουμε δηλαδή, όπως το είπα στην αρχή, και στη γυναίκα μου έδωσε αυτή τη στιγμή αυτή την ευκαιρία. Ή πιστεύεις και σώζεσαι ή χάνεσαι. Αδελφοί, να μην σκληρύνουμε την καρδιά, αλλά να ανοίξουμε την καρδιά. Μέχρι που δεν πιστεύουμε δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Αλλά είναι χάρη του Θεού που έρχεται ανάμεσά μας και ο άνθρωπος έρχεται στον εαυτό του ή στον εαυτό της και αρχίζει και καταλαβαίνει. Ξέρετε γιατί? Γιατί μπροστά βγαίνει ο Χριστός. Μπροστά του παρουσιάζεται ο σωτήρας του κόσμου. Μπροστά του παρουσιάζεται ο βασιλιάς. Αυτός που έκτισε τον ουρανό και τη γη. Όπως ο Πέτρος που έπιασε τα ψάρια και από αυτή τη στιγμή δεν είπε πια ο Πέτρος, δηλαδή ευχαριστούμε Κύριε για τα ψάρια, αλλά ήρθε στον εαυτό της και είπε Κύριε μακριά από μένα γιατί είμαι πολύ αμαρταλός. Δεν είχε καταλάβει δηλαδή τίποτα από αυτά δηλαδή που έκανε μέχρι τώρα. Δόξα στο Θεό. Και από αυτή τη στιγμή η γυναίκα μου η ήδη παίρνει απόφαση να δεχθεί τον Χριστό, τον Ιησού Χριστό και από εκεί και πέρα αρχίζει μια νέα ζωή. Δύσκολα τα πράγματα, δύσκολα τα πράγματα. Σημασία έχει ο άνθρωπος ολόκληρη. Όχι μισό από εκεί και μισό από εδώ. Ολόκληρη. Όταν πήγαμε στο σπίτι, της είπα, γυναίκα μου, θα πεις αυτά που σου λέω εγώ. Δεν θα σου πω πολλά πράγματα για να μην στεναχωρηθείς, αλλά λίγα πράγματα. Όπως ήμουνα και εγώ, γιατί και εγώ δεν είχα πολλά, δηλαδή, που είχα πιστέψει εδώ στην Ελλάδα. Είχα ούτε 2 μήνες. Ούτε 2 μήνες που πίστεψα και γύρισα πάλι εκεί στην Αλβανία. Πήγαμε στο σπίτι και της είπα, θα πεις Ιησού Χριστέ, από εδώ και πέρα σου δίνω τη ζωή μου και αυτή πίσω μου, σου δίνω την καρδιά μου, θέλω να με πλύνεις με το αίμα σου, δόξα στο Θεό. Και της είπε δηλαδή πίσω μου ό,τι είπα εγώ, είπε και αυτή. Και μετά από αυτό, δηλαδή, σαν να έπεσε εκεί στο κρεβάτι, γιατί γινόταν ένα μεγάλο πόλεμο μέσα στη ψυχή της, αλλά δόξα στο Θεό, όλα πήγανε καλά. Να σκεφτείτε μια ολόκληρη η ζωή με αυτά τα πονηρά πράγματα, με αυτά τα κακά πράγματα, αλλά ο Θεός είναι δυνατός πάνω από όλα. Δόξα στο Θεό. Αλληλούια. Ήρθαμε εδώ στην Ελλάδα. Με δυσκολία ήρθαμε, με τα πόδια το πήρα έτσι στα βουνά εκεί, στη Κακαβιά, γύρω-γύρω, μέχρι που βγήκαμε κάπου σε ένα δρόμο και το πήρα έτσι. Έτσι ήταν τότε, γιατί ήταν δύσκολα τα πράγματα, χωρίς βίζα, εμείς, χωρίς τίποτα. Αλλά ο Θεός μας βοήθησε να πάμε, να πηγαίναμε εκεί που χρειαζότανε, δόξα στο Θεό. Μόλις ήρθαμε εδώ στην Αθήνα, αρχίζαμε να πάμε στην εκκλησία και συνέχεια άρχιζε και αυτή να ακούει, αλλά να καταλαβαίνετε ούτε να διαβάζει, ήξερε, ούτε να καταλαβαίνει τίποτα. Έψαχνε από εμάς δηλαδή να πούμε κάτι, αλλά και εγώ έτσι ήμουνα. Δόξα στο Θεό. Μέχρι που ήρθε η στιγμή που ήδη αυτή πήρε απόφαση να βαφτίζεται στο νερό. Ο Θεός έκανε αυτό το μεγάλο πράγματα που έγραψε το όνομά της στο βιβλίο της ζωής. Μεγάλο πράγματα είναι. Δόξα στο Θεό. Αλλά τα μεγαλεία δεν σταματήσαν εδώ. Μετά από 2 μήνες, τότε γινόταν αλυσίδες προσευχές, εάν θυμάμαι καλά, σε όλη την Αθήνα και εμείς στην Καλλιθέα εκεί. Και κατά τις
10-11 η ώρα, εμένα ο Θεός με βαφτίζει με το Πνεύμα Άγιο. Δόξα στο Θεό. Μετά από κάτι τέτοιο, 5 λεπτά δηλαδή, άρχιζε και η γυναίκα μου να φωνάζει, «Κύριε Ιησού», με τόσο πολύ δύναμη, τι να πω. Για μένα ήταν απίστευτο. Είπα, τώρα και με φόβο και με χαρά, δηλαδή πού θα φτάσει, τι θα κάνει, δεν ήξερα. Να το που ήρθε η στιγμή που η γυναίκα μου βαφτίζεται με το Πνεύμα Άγιο. Δόξα στο Θεό, μεγάλη χαρά, μεγάλη χαρά. Για τον Θεό δεν έχει τίποτα δηλαδή εμπόδιο. Αν ανοίξεις την καρδιά, ολόκληρο ο Θεός σε ευλογεί. Θα δούμε τις ευλογίες. Τις ευλογίες του Θεού δεν σταματούν ποτέ. Σημασία έχει να πάμε έτσι ταπεινά, καθώς είμαστε με τις αδυναμίες μας, και ο Θεός θα πει, έτσι παιδί μου σε θέλω. Σημασία έχει να θέλεις, να έχεις ζήλο, και εγώ θα σου δώσω μυαλό να καταλαβαίνεις πώς θα περπατάς σε αυτό το δρόμο. Δόξα στο Θεό. Δεν κάτσαμε πολύ. Περίπου 8-9 μήνες και φύγαμε. Ήδη η γυναίκα μου ζήτησε να πάει στην Αλβανία. Μου λέει δηλαδή επιτόπου έτσι, θα πάμε στην Αλβανία. Της λέω, πού θα πάμε τώρα που ήρθαμε, τώρα που βρήκαμε δουλειά, και σημασία έχει τώρα που πιστέψαμε και οι δύο και μας βάφτιζε ο Θεός με το Πνεύμα Άγιο και οι δύο, πού θα πάμε στην Αλβανία. Ούτε δουλειά από εκεί, τα πράγματα δύσκολα, θα πάμε, οπωσδήποτε θα πάμε. Στην αρχή το πήρα έτσι σαν παιχνίδι, είπα, έτσι θέλει, θα θέλει σήμερα, αλλά αύριο δεν θα θέλει. Αλλά είχε βάλει στην καρδιά της αυτό και θα φύγουμε. Και η αλήθεια έγινε ότι φύγαμε. Εγώ πολύ στεναχωρημένος, πολύ στεναχωρημένος. Πήγαμε εκεί στην Αλβανία και εγώ με κατσίκια. Με τα κατσίκια. Δεν είχα τι να κάνω. Με τα κατσίκια πάνω, με την γραφή που την διάβαζα συνέχεια, με τα δάκρυα στα μάτια μου και συνέχεια, «Κύριε, γιατί μας έφερες από εδώ. Τι θα κάνω, που πρέπει να πάω. Το αίμα, το σώμα σου, πού να το πάρω. Πώς?» Είχαμε, τότε ήταν μία εκκλησία μόνο στο Άγιο Σαράντα, αλλά από μένα δηλαδή ήταν περίπου τότε 5 ώρες να πάω και 5 ώρες να έρχομαι. Πήγα δύο φορές όσο θυμάμαι, αλλά δεν με βόλευε αυτό το πράγμα, δόξα στο Θεό. Έτσι κάθε μέρα, όπως ήμουνα με τα κατσίκια από εκεί, συνέχεια με τα δάκρυα, και ο Θεός από εκεί συνέχεια με γέμισε με το Πνεύμα Άγιο. Έτσι όπως ήμουνα πάνω. Και αν κάποιος θα με έβλεπε έτσι όπως ήμουνα, κάτι θα σκεφτόταν, τι λέει, τι κάνει, και αλλά απ' την άλλη μεριά ήμουνα και πολύ χαρούμενος. Πολύ αγάπη είχα μέσα στην καρδιά μου. Γιατί ο Θεός είχε ετοιμάσει κάτι άλλο. Ο Θεός συνεχίζει τις ευλογίες Του. Δεν τους σταματάει. Δεν τους αφήνει τα παιδιά Του. Όπου και να είναι. Εγώ εκεί, κάποιος μπορεί να είναι στο βουνό πάνω. Ο Θεός ευλογεί. Σημασία έχει η καρδιά. Μία μισή μέρη, χτυπάει το κουδούνι το σπίτι μου και 3-4 κοπέλες μικρές μαζί με την αδερφή μου και μου λένε, «Τόνι, θέλουμε να μας μιλήσεις για τον Χριστό». Της λέω, «Ο Τόνι δεν ξέρει για τον εαυτό του, όχι να μιλάει για εσάς». «Όχι, θα μας μιλήσεις». «Ξέρεις τι, έχουμε βρει δηλαδή, έχουμε και το κλειδί, έχουμε βρει δηλαδή και ένα δωμάτιο που θα μαζευτούμε και θα μας μιλήσεις εκεί». Εντάξει, πήγαμε εκεί. Την πρώτη φορά 5-6 αδερφές, ήταν αδερφές, μόνο ένας ήταν αδερφό. Κανείς δεν ήξερε τίποτα για αυτά τα πράγματα. Εγώ πήγα έτσι με δίλημα. Με δίλημα. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, μόνο αυτό και θα κλείσω.
Όταν πήγα εκεί, είπα μόνο 2-3 πράγματα και στο τέλος, γιατί δεν είχα τι να πω άλλο, είπα ο Θεός θέλει να γονατίζουμε, γιατί ο Θεός βαφτίζει με το Πνεύμα Άγιο. Μία αδερφή από αυτές είπε, τι είμαστε εμείς, μουσουλμάνοι είμαστε εμείς, να πέφτουμε και στα γόνατα. Εντάξει, του λέω, εγώ κόπηκα και αυτό δηλαδή ήθελα για να μου πει. Και μετά που πέφτανε στα γόνατα, μίλησε ο Θεός. Φτάνει που μίλησες εσύ, τώρα μιλάω εγώ. Αυτή τη στιγμή βαφτίζεται η αδερφή μου με το Πνεύμα Άγιο. Και αυτοί που δεν θέλανε να γονατίζουν, γονατίζανε, και όλοι με δάκρυα. Όλοι με δάκρυα. Δεν είχα εγώ τέτοιο τρόπο, δεν είχα εγώ με τι τρόπο να τους τραβάω ή να τους πω κάτι, αλλά ίδιος ο Θεός, ίδιος ο Χριστός, ίδιο το Πνεύμα Άγιο κάνει το έργο του. Έτσι εκπληρώνεται ο Λόγος του Θεού που λέει ότι το Ευαγγέλιο ήρθε σε εμάς όχι μόνο με το Λόγο, αλλά και με δύναμη και με Πνεύμα Άγιο. Επειδή δεν έχω χρόνο και έχω πολλά να σας πω, γιατί θα μιλάνε και τους άλλους αδερφούς, ευχαριστούμε τον Θεό για σας. Πάντα να προσευχηθείτε για μας και εμείς θα προσευχηθούμε για σας, και ο Θεός να είναι πάντα μαζί μας. Αμήν.